Γενική κατάταξη νικητών, 5ος Διεθνής Μαραθώνιος 2, Μιχάλης Παρμάκης με 1:10:50. Παρακαλώ τον κύριο Παρμάκη. Ευχαριστούμε Μιχάλη που ήσουν εδώ πέρα στο 2, να είσαι καλά και να τρέχεις πάντα. Συνεχίζουμε ο Γιώργος Σίκαλος με 1:18:02 και ο Νίκος Νεοφώτιστος με 1:21:30. Ο κύριος Παρμάκης συνεχίζει. Ο τρίτος, ο κύριος Νεοφώτιστος. Ελάτε λίγο κύριε Νεοφώτιστος. Ευχαριστούμε πολύ τη Μαρία Πανταζάκη. Ευχαριστούμε θερμά που τιμήσατε τον 5ο Διεθνή Μαραθώνιο 2 και του χρόνου, κύριε Παρμάκη, για να σας αποδομεύσουμε. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στους διοργανωτές, στους εθελοντές, σε όλους εσάς που ήρθατε εδώ στην ενότητα του 2 και καταλάβατε ότι αυτός ο τόπος είναι πραγματικά ξεχωριστός. Του χρόνου να είμαστε περισσότεροι, να είμαστε πιο δυνατοί και όλα θα πάνε καλά. Ένα μεγάλο ευχαριστώ και πάλι, να είστε καλά. Καλή δύναμη σε όλους. Να είστε καλά κύριε Παρμάκη, συνεχίζουμε. Γενική κατάταξη γυναικών. Πρώτη με τον αριθμό 247, Βασιλική Καραγεωργάκη με 1:31:05. Η κυρία Καραγεωργάκη. Η δεύτερη Μαργαρίτα Ντίνα με 1:33:39 και η τρίτη Ρένα Μαλιπόλσκα Κυριακού με 1:38:38. Τρίτη γενική. Την βραβεύση θα την κάνει η κυρία Τσιμήτρη, αντιδήμαρχος τοπικής κοινότητας Δήμου Δίου Ολύμπου. Θα βραβεύσουμε το Μαυρίδη Παναγιώτη, το μεγαλύτερο σε ηλικία φοιτή, 80 συν, 80 χρονών. Κύριος Παρμάκης. Εγώ 50 συν και θέλω εσάς 80 συν. Έχουμε και τον χρόνο να είστε εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ το Δήμο, την φιλοξενία την οποία μας κάνουμε. Να είστε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ και τον χρόνο συμβολή εύχομαι σε όλους τους νεότερους, τους μεγαλύτερους από μένα, αν υπάρχουν. Αν υπάρχουν. Το θέλω να γυμνάζεστε, το δεν μου αρέσει να γυμνάζεστε, είναι από τα Γενιτσά, από το Μαργονίο δρόμο, μέχρι Αλέξανδρος και Αλυζό. Έχω κάνει μέχρι τώρα 12 μαραθώνια και θα κάνω και το τρίτο τώρα, Πέλα Θεσσαλονίκη. Και για πώς είναι εδώ, δεν υπάρχει ανθρώπου, για πώς είστε μόνοι σας. Καλά τα λες εσύ Χρήστο για τις απονομές εδώ, αλλά τώρα ο Δήμος Δίου Ολύμπου θέλει να σας βραβεύσει για... και το Δία. Λοιπόν, ναι, και το Δία. Ο Δήμος Δίου Ολύμπου θα βραβεύσει τον Αθλητικό Πολιτιστικό Σύλλογο Δρομέων Μαμών και Ιερίες για τη διοργάνωση όλη. Εκ μέρους του Δήμου Δίου Ολύμπου να ευχαριστήσουμε τον Αθλητικό Σύλλογο ΣΕΑΣ για όλη αυτή την προσφορά του τα 5 χρόνια σε αυτόν τον σπουδαίο αγώνα. Για την ιδέα που είχε να ξεκινήσει αυτός ο αγώνας στο Δίον και που αυτή την αγάπη του την έχει δώσει σε όλους εμάς, σε όλους τους πιερείς για να συμμετέχουμε σε αυτή τη μεγάλη αθλητική γιορτή. Τους ευχαριστούμε να είναι γεροί, δυνατοί και πάντα επιτυχίες.
Μπράβο πρόεδρε, μπράβο. Δεν θα μπορούσε να μην είναι ο Ολύμπιος Έμος.